Αυτό ήταν το μήνυμα του Κώστα Πιλαδάκη από τα μεγάφωνα του Αλκαζάρ, γιατί ό,τι αφορά την συμπεριφορά που πρέπει να κρατήσουν οι φίλοι της Λάρισσας. Ενώ ο Κλέιτον μπήκε στον αγωνιστικό χώρο νωρίτερα στη θέση του Καραγκούνη. Πρώτη αλλαγή από τον Τενκάτε, ενώ η ομάδα του βρίσκεται πίσω στο σκορ. Ο Βραζιλιάνος θα περάσει για τον Αμάντζιο στη μεγάλη περιοχή. Έρχεται η απομάκρυνση από τον Κυριακίδη σε κόρνερ, με τον Παναθηναϊκό να έχει ζωηρέψει αρκετά στην επίθεση. Μια ακόμη στημένη φάση τον Κλέιτον στην εκτέλεση. Πλασαριστά θα αλλάξει με τον Γκάμπριελ. Το γέμισμα του Κλέιτον, η κεφαλιά από τον προωθημένο Ζιλμπέρτο, αλλά θα χρεωθεί με το επιθετικό φάουλ και το περιβραχιώνει μετά την έξοδο του Γιώργου Καραγκούνη, ενώ βλέπουμε εμείς τον Λουκά Βίλτρα. Το φάουλ ήταν από τον Ζιλμπέρτο Σίλβα, τον βλέπετε σε πρώτο πλάνο. 61 λεπτά παιχνιδιού. Λάρισα Παναθηναϊκός 1-0, αναμέτρηση με την οποία ανοίγει η αυλαία αυτής της 10ης αγωνιστικής στο πρωτάθλημα ο Πάπα, στην Super League. Ένα λάθος του Κοτσόλη τώρα. Πέταξε την μπάλα σε πλάγιο, κακή συνεννόηση εκεί με τον Βενετίδη. Γκάμπριελ. Τζιόλης. Κόκκι αριστερά στον Σπυρόπουλο. Κλέιτον. Σιμάο. Και τώρα Νίλσον. Παλιά στο κενό χώρο κάθετα για τον Γκάμπριελ. Ο δεν κατάφερε να προλάβει. Μπάλα για την Λάρισα. Ο Τσόλης επανέλαβε ό,τι και νωρίτερα, ένα ντεζαβού αυτό. Έβγαλε την μπάλα σε πλάγιο. Δυνατή παλιά για τον Ρουκάβινα, δεν προλαβαίνει ο Κροάτης. Ναι, Γιάννη Πάκο. Οι οδηγίες τώρα του Μαρίνος είναι και πάλι προς τον Ιγκλέσια. Το θεωρεί πάρα πολύ σημαντικό σε ό,τι αφορά στην αμυντική λειτουργία της Λάρισσας και να βοηθάει πάρα πολύ το κέντρο της άμυνας. Όταν ανεβαίνει το πέρα παίξει ο Παναθηναϊκός που ζητά την ισοφάριση, δέχεται πίεση ο Νταμπίζας και ο Κότσιος, ζητά από τον Ιγκλέσια να έρχεται να κουμπώνει, να κλείνει διαδρόμους και να βοηθάει εκεί στον κάστο διάδρομο πολύ ανασταλτικά. Ο Κάβιν αλλάζει με τον Γκάμπριελ. Συνέχεια κερδίζει ο Βενετίδης, είδαμε νωρίτερα τον Κλέιτον που είχε πετύχει τον γκολ της ισοφάρισης στο 2-2 περίπου πριν από ένα χρόνο, όπως είδαμε στην κάρτα της στατιστικής υπηρεσίας του Κώστα Γαλάνη. Παρέμβαση από τον Κότσιο. Νίλσον θα κατεβάσει με το κεφάλι για τον Σιμάο, αυτός στον Κλέιτον, ενώ είναι πεσμένος στο έδαφος ο Μάντζιος. Σε ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό, καθώς Σιμάο πίσω για τον Ζιλμπέρτο Σίλβα. Ακούμε τον Γιάννη Πάγκο. Δεν έχει κάτι σοβαρό, έχει πει βεβαίως στο παιχνίδι, είχε ένα χτύπημα ενώ ετοιμάζεται ο Σαλπικίδης όπως βλέπουμε. Ναι, Γιάννη. Είχε ένα χτύπημα στο χείλος από την προσπάθεια του Ρουκάβινα να μπει στη φάση. Είναι κανονικά ξανά στην δεκάδα του Παναθηναϊκού. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Το έκανε ο Φωτάκης πάνω στον Κλέιτον. Δείτε πως συγκρατεί τον αντίπαλό του ο Φωτάκης. Οδηγίες από τον Τενκάτε στον Δημήτρη Σαλτικίδη, θα μας τις μεταφέρει στην συνέχεια αφού δούμε αυτή τη φάση ο Πάνος Βόγλης. Την εκτέλεση του φάουλ για τον Παναθηναϊκό. Κοντά στην μπάλα είναι Τζιόλης, Γκάμπριελ, λίγο πιο μακριά και ο Βίντρα. Να δούμε ποιος θα δοκιμάσει. Ζητάει ο κ. Καλόπουλος από τους παίκτες της Λάρισας να οπισθοχωρήσουν. Τώρα σφυρίζει. Τζιόλης είναι ο εκτελεστής.
Τώρα θα καταλήξει out. Ακούμε τον Πανοβόγλου. Πάνω. Λοιπόν, βγαίνει ο Γκάμπριελ και μπαίνει ο Σαλπικίδης. Ουσιαστικά η διάταξη του Παναθηναϊκού δεν θα αλλάξει ιδιαίτερα. Ο Σαλπικίδης θα παίξει, από ό,τι κατάλαβα, θα παίξει δεξιά και θα πάει ο Ρουκάβινα πιο αριστερά. Κάπως έτσι. Πάντως θα μπει στο παιχνίδι και θα πάρει επιθετική, φυσικά, πήρε επιθετικές εντολές από τον Χένκ Τενκάτε. Να δούμε μόνο την ακριβή διάταξη και την τοποθέτηση του Σαλπικίδη, γιατί ήταν λίγο συγκεκριμένες οι εντολές του Ολλανδού προπονητή. Ήταν και πάνω στην πίεση της αναμέτρησης. Παλιά προς τον Πάρα, ελέγχει στην άμυνα ο Παναθηναϊκός με τον Γκαλίνοβιτς να τροφοδοτεί τώρα τον Βίντρα. Το 1-0 από τον γκολ του Ματσέι Ζουράφσκι είναι το σκορ μέχρι στιγμής. Εκκλήσεις και για τον κύριο που χρησιμοποιεί το λέιζερ. Νίλσον και Ρουκάβινα θα συνεργαστούν. Ιδός γυρίζει. Το ανάποδο ψαλίδι 1-1, ισοφάριση από τον Κλέιτον, ο οποίος δεν πανηγυρίζει. Ισοφάριση από τον Παναθηναϊκό, ενώ ο Κότσιος τρέχει προς τον βοηθό. Κίτρινη κάρτα από τον Καλόπουλο. Εν τω μεταξύ, εμείς είδαμε τον Κλέιτον να δέχεται τα συγχαρητήρια από τους συμπαίκτες του, όχι να πανηγυρίζει βεβαίως, γιατί μην ξεχνάμε τις χρονιές που έχει περάσει στην Λάρισα. Θα δούμε σε επανάληψη. Δεν υπάρχει offside. Ο Νίλσον γυρίζει. Στη συνέχεια Κλέιτον με ένα από το ψαλίδι πρέπει να κρατάει ο Ιγκλέσιας στο παιχνίδι των Βραζιλιάνων. Καταπληκτικό το γκολ από τον Σίλβα Κλέιτον. Δείτε ξανά η συνεργασία του Ρουκάβινα με τον Νίλσον, ο οποίος θα γυρίσει. Ο Ρουκάβινα δεν μπόρεσε να κάνει κάτι καλύτερο από το να δώσει ύψος στην μπάλα, αλλά ήταν αρκετό ώστε με αυτόν τον θεαματικό τρόπο Κλέιτον να ισοφαρίσει για τον Παναθηναϊκό σε 1-1. Και ο πανηγυρισμός από την άλλη πλευρά για τον Μάριο Γκαλίνοβιτς. Ο Παναθηναϊκός κατάφερε να φέρει το παιχνίδι στα ίσια στο 67ο λεπτό. Από το 51ο, όπως είδαμε, η Λάρισα προηγείται με το γκολ του Ζουράφσκι. Σιμάο. Παλιά του Τζιόλι, έκοψε ο Κότσιος. Ιγκλέσιας και πάλι ο Σιμάο. Γκάμπριελ. Ο Βραζιλιάνος δοκιμάζει το σούτ, η κόντρα, ο Νταμπίζας δίνει ύψος στην μπάλα. Ο Τσόλης θα μπλοκάρει και από άλλη οπτική γωνία. Ναι, βλέπουμε για μία ακόμη φορά. Εδώ θα δείτε ότι ο Κλέιτον είναι πιο μπροστά. Φαίνεται όμως από την άλλη οπτική γωνία που μας έδωσε νωρίτερα ο σκηνοθέτης μας, ο Ιγκλέσιας, προφανώς κρατάει τον Κλέιτον στο παιχνίδι. Αυτό είναι το συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε για ό,τι αφορά το γκολ του Παναθηναϊκού, το γκολ της οφάρισης που έφερε το παιχνίδι στα ίσια στο 67ο λεπτό. Βενετίδης. Πάρτα. Ξεπεράσει τον Βίντρα. Ο Αργεντίνος θέλησε να αλλάξει το παιχνίδι, θα μπορούσε να είχε δοκιμάσει και από εκείνο το σημείο. Τελικά προτίμησε να το τροφοδοτήσει στον Σολάνο, αλλά ναι, βλέπετε τον Ιγκλέσιας που έχει μείνει, ήταν πιο πίσω και προφανώς αυτός κρατάει τον Κλέιτον στο παιχνίδι. Ο Γκάμπριελ άφησε τη θέση του στον Δημήτρη Σαλπικίδη και από την άλλη πλευρά ο Ζουνίδης ετοιμάζει τον Κυριάκο για να περάσει στην θέση του Φακούντο Πάρα, όπως μας πληροφορεί ο Γιάννης Πάγκος. Νίλσον συγκλίνει ο Σουηδός. Παλιά στο κοινό χώρο για τον Ρουκάβινα. Βοηθός πρώτα σήκωσε, μετά κατέβασε το σημάκι. Ενώ τώρα ο Κοτσόλης άφησε για τον Βενετίδη. Ιγκλέσιας. Η επιλογή του Κλέιτον επιτυχημένη από τον Τενκάτε. Ενώ τώρα ο Ιγκλέσιας θα αφήσει στον Κότσιο, αυτός για τον Σαρμιέντο. Φωτάκης που χάνει την μπάλα από την παρέμβαση του Σιμάο. Κλέιτον. Τέλειος Αλπικίδης από αριστερά. Να αντιμετωπίσει την Ταμπίζα και Κυριακή. Παρέμβαση του αρχηγού της Λάρισας, πλάγιο
για τους φιλοξενούμενους. Κυριάκος θα πάρει τελικά τη θέση του Νολμπέρτο Σολάνο.